Ο Κουλόγλου το κάνει αυτό για διαφήμιση. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα τώρα το site είναι το μεγαλύτερο site στον κόσμο και έχει πάνω από 2 δισεκατομμύρια βίντεο. Ναι, δισεκατομμύρια. Τα περιεχόμενα δεν λόγω. Περιεχόμενα δεν έχει. Τι κάνεις. Ναι. Πας εδώ πέρα και γράφεις ό,τι θες. Στο YouTube. Α, μπράβο. Γράψε. Γράψε μπιλιάρδο. Ελληνικά. Καλύτερα θα είναι να γράψουμε αγγλικά εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς είναι το μπιλιάρδο αγγλικά. Πουλ. Θα σου το πω εγώ. Άλλαξε τη γλώσσα. Ελληνικά. Αγγλικά κάτι. Κάτι αγγλικά. Αγγλικά. Ναι. Έγινε. Γράψε τώρα. Πουλ. Όμικρο. Ναι. Κι άλλο όμικρο. Αγιώ. Πουλ. Κενό. Το κενό πώς γίνεται. Να το. Εδώ. Ναι, μπράβο. Να το, δες το. Πάτα. Να το. Κενό. Το πήγε. Ναι. Και γράφεις τώρα τραπέζι στα αγγλικά. Table. Table. Α, μπράβο. Ταμπλέ. Ταφ. Αλφα, Β. L. Table. Έμψιλο. Ναι. Μπράβο. Έμψιλο. Enter. Τελεία. Enter. Χωρίς τελεία. Χωρίς τελεία. Ίντερ. Να το... Λοιπόν, αυτοί τώρα εδώ πέρα κάνουν κόλπα. Πάτα σε ένα να δεις τι κόλπα κάνουν. Πάτα το πρώτο. Πάμε στο πρώτο. Θα πάθεις πλάκα τώρα. Δίκα δουλειά. Λοιπόν, δες τι κάνει τώρα αυτός. Ωραία. Δες τι κάνουνε. Και ένα πρέπει καραμπόλα με τις μπύλες. Δεν μπορείς με μια πεψά να κάνεις καραμπόλα. Πρέπει να χτυπήσεις την μπύλια, να χτυπήσεις ένα πλευρό, να γυρίσεις, να βρεις την άλλη. Αυτό το ωραίο. Πολύ δύσκολο, ναι. Δες τι κάνει αυτό εδώ. Μόνος του, Φοβερός. Λοιπόν, να μεγαλώσουμε την εικόνα στο τετράγωνο. Όχι. Στη μέση. Θυμάσαι από τι μεγαλώνεις. Εδώ. Όχι από εκεί. Από εδώ πέρα μεγαλώνεις όλο αυτό εδώ. Ναι. Και το μικραίνεις. Αν θες να μεγαλώσεις αυτό εδώ πέρα, τι κάνεις. Πας εδώ στο κέντρο και πατάς 2 φορές αυτό εδώ. Μπράβο. Και άλλη μία για να παίξει. Εντάξει. Δες τώρα. Δες τι κάνει. Αυτά είναι ωραία. Δες. Τώρα τα Φάλτσο. Και τώρα έχει πολλές μπύλες εδώ. Καταπληκτικά, Λοιπόν, θέλει να θέλει το σύντε. YouTube και μετά γράψε από κάτω. Αν θες να δεις μπιλιάρδο εδώ πέρα. Μα το κόμμα δεν χρειάζεται. Τι? Χρειάζεται. Δεν το έσμω. Πρέπει να σου πω. Αυτό εδώ πέρα το site, Ναι. το YouTube που έγραψε εδώ πέρα, είναι αυτό που έχει μέσα τα βίντεο. Εδώ μέσα υπάρχουν όλα τα βίντεο. Γράψε βίντεο πάνω. YouTube. Πού, ζούτα. Λοιπόν, αυτό μέσα τώρα έχει τα βίντεο. Συμφωνεί. Αν θες να ψάξεις τα βίντεο, πας εδώ πάνω και γράφεις ό,τι θες. Δεν ξέρω τώρα. Αν θες να δεις τώρα μπιλιάρδο, τι γράφεις. Γράψε. Λέγε. Αν θες να δεις γαλλικό μπιλιάρδο με 3 μπίλες, ωραία. Γράψε φου, F, πώς, φου. Να το F. Φι. Ναι. R, ρο. N, νι.
Νίκος. Φρέν είναι το ημιχρόνιο, Ναι. Το ημιχρόνιο δεν είσαι. Το μισοφέγγαρο τώρα, το C. Μισοφέγγαρο. Ήτα. Πουλ. Κενό πουλ. Table. Table πάλι. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα θα το γράφεις εδώ και θα σου βγάζει μόνο γαλλικό μπιλιάρδο. Θα τρίξ, όχι. Τρίξ, αν θες να βλέπεις κόλπα. Δεν θέλω να βλέπω κόλπα. Άμα δεν θες, εντάξει. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το γαλλικό μπιλιάρδο. Ναι, εντάξει. Μπράβο. Λοιπόν, θες ποδόσφαιρο, θες μπάσκετ. Δεν θέλω να βλέπω ποδόσφαιρα. Θες κρίκετ, θες ντοκιμαντέρ. Για να δεις. Ντοκιμαντέρ από ζώα από αφόκες που βλέπουμε στο Αρκτικό ωκεανό και τέτοια πως. Λοιπόν. Πρώτα τα βρήκα τυχαίως, αλλά δεν το έγραψα το site. Το ίντερνετ έχει ένα μυστικό. Όσο ψάχνεις, τόσο βρίσκεις. Σου είπα. Όσο ψάχνεις. Κουτσουρού. Άμπρα. Λοιπόν, αν εδώ τώρα. Ναι. Ας πω τι κάνω εγώ. Τώρα το Ναι. Πάω μετά εδώ. Μπράβο. Και πανέρχομαι στον πίνακα. Άτα. Εδώ τώρα έχει μόνο μπιλιάρδο. Ναι, αυτό θέλω. Λοιπόν, αυτά τα είδα εγώ. Τούτο είδα. Ναι. Τώρα πάω από κάτω. Κατέβα κάτω. Αυτό κάνω. Όσο ψάχνεις, τόσο βρίσκεις. Αλλά πόσα τέτοια θα βρω. Άπειρα, εκατοντάδες χιλιάδες. Δεν έχει εδώ εκατοντάδες. Δεν προλάβεις να τα δεις όλα. Όπα. Τα τρεις. Ναι, κόλπα. Λοιπόν, άσα, να πηγαίνουμε παγί.